Μέσα στο κατά καλό καιρό διαβάζετε, ψήνεστε, αγωνία, εξετάσεις, θα γράψω καλά, δεν θα γράψω καλά. Υποφέρετε. Το αμάν όμως σας σκέφτεται. Αφιέρωμα στις εξετάσεις και στους διαγωνιζόμενους. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τα είδη των διαγωνιζομένων και με τους τρόπους που αυτοί διαβάζουν. Το πρώτο είδος διαγωνιζομένου είναι ο ματάγιας. Ο συγκεκριμένος αυτός τύπος είναι τόσο άρρωστος με το μάτι που δεν μπορεί να τα καταφέρει να διαβάσει διαφορετικά. Το δεύτερο είδος διαγωνιζομένου είναι ο σεξομανής ερωτιάρης. Όπως διαπιστώνετε και μόνοι σας, ο συγκεκριμένος μαθητής είναι αδύνατο να συγκεντρωθεί στα μαθήματά του παρά μόνο δια της ερωτικής πράξης. Είναι αυτό που λέμε δηλαδή και γαμώ τα δύσκολα. Το τρίτο είδος διαγωνιζομένου είναι το κακομαθημένο πλουσιόπαιδο. Οι γονείς του κακομαθημένου αυτού, που είναι και η ηθική αυτούργοι για τις παραξενιές του παιδιού, πρέπει να του συμπαραστέκονται σε όλη τη διάρκεια των εξετάσεων. Ο κακομαθημένος δεν διαβάζει αν γύρω του δεν είναι όλα στην εντέλεια και αν δεν νιώθει την μέγιστη ασφάλεια. Το τέταρτο είδος διαγωνιζομένου είναι ο μελλοντικός γιάπης. Διαβάζει με άνεση όπως βλέπετε και με σιγουριά, αλλά και χωρίς άγχος, γιατί κρίθηκε πετυχημένος πριν ακόμη γεννηθεί. Ακόμα και αν κοπεί στις Πανελλήνιες, ο μπαμπάς θα στείλει τον γιάπη γιο του να κάνει bachelor στο Business School of Economics της βορειοανατολικής Ταϊλάνδης. Είστε ένας από αυτούς που γράφει εξετάσεις? Δείτε οπωσδήποτε το επόμενο θέμα. Οι συμβουλές του αμάν για όλους τους εξεταζόμενους. Φιλάκια. Συμβουλή νούμερο 1. Η καλή διατροφή είναι το πλέον βασικό για την καλή λειτουργία του οργανισμού του διαγωνιζομένου. Τρώτε ελαφριές και θρεπτικές τροφές αποφεύγοντας τα λιπαρά και τα βαριά φαγητά. Να πίνετε πολλά υγρά για να τα μάθετε όλα σαν νεράκι. Συμβουλή νούμερο 2. Ο σωστός ύπνος είναι το α και το ω για το διαγωνιζόμενο. Να ξεκουράζεστε και να κοιμάστε το λιγότερο ένα δεκάωρο. Και αν δείτε ότι έχετε πάλι ανάγκη από ύπνο, μην πιέζετε τα πράγματα. Ξεκουραστείτε και κοιμηθείτε μέχρι να νιώσετε δυνατοί και ακμαίοι για διάβασμα. Θυμηθείτε μονάχα ότι οι εξετάσεις ξεκινούν στα τέλη του Ιούνιου, τουλάχιστον τότε φροντίστε να έχετε ξυπνήσει. Συμβουλή νούμερο 3. Μια βόλτα βοηθάει για να ξαλαμπικάρει το μυαλό και να χαλαρώσει ο οργανισμός, ώστε και πάλι αργότερα να πέσετε με τα μούτρα στο διάβασμα. Κάντε λοιπόν τη γυμναστική σας, πάρτε το ποδηλατάκι σας και διαβάστε συγχρόνως. Θα νιώσετε άλλοι άνθρωποι. Σημασία δεν έχει, κυρίες και κύριοι, μόνο το πόσο διαβάζουν τα παιδιά, αλλά και οι τρόποι με τους οποίους διαβάζουν. Το αμάν όμως σας σκέφτεται, σας προτείνουμε νέους, ολόφρεσκους τρόπους διαβάσματος, έτσι ώστε να είστε πιο αποτελεσματικοί και να γράψετε καλύτερα στις εξετάσεις σας. Διάβασμα στη θάλασσα. Στο βυθό της γνώσης καραδοκούν τα θέματα λαβράκια για τις εξετάσεις. Ψαρέψτε τα με υπομονή και επιμονή και να είστε σίγουροι ότι θα ανταμυφθείτε. Θυμηθείτε πως για να τσιμπήσουν τα θέματα θέλουν πάντα το σωστό δόλωμα. Όπως είπε άλλωστε και ο γνωστός ψαράς και ποιητής Διονύσιος Σολωμός, του μαθητή και του ψαρά το πιάτο είναι στις εξετάσεις με τα σως γεμάτο. Ανακουφιστικό διάβασμα. Διαβάζετε και δυστυχώς όσο και αν ζορίζεστε δεν μπορείτε να απομνημονεύσετε τα θέματα. Δυστυχώς δεν υπάρχει άλλη λύση. Χέστε τα παιδιά, βρώμα η δουλειά. Χαλαρώστε και μη σφίγγεστε και θυμηθείτε αυτό που λέει ο σοφός ελληνικός λαός. Στο χέσιμο και στο διάβασμα δεν χωράει δυσκολία. Μπορεί το διάβασμα να σας φαίνεται βουνό, αλλά εσείς καρφαλώστε στην κορυφή της επιτυχίας, συνδυάζοντας άσκηση και γνώση. Να θυμάστε όμως ότι πολλές φορές οι εξετάσεις, αλλά και η κορυφή, κρύβουν άσχημες εκπλήξεις, γιατί ο ανταγωνισμός μερικές φορές είναι αθέμητος. Επειδή, κυρίες και κύριοι, οι εκπαιδευτικοί έχουν εκπαιδευτεί πλέον και ανακαλύπτουν όλους τους γνωστούς τρόπους κλεψίματος, μιλάω για τα σκονάκια, το αμάν έρχεται και πάλι κοντά σας για να προτείνει τους νέους μοναδικούς τρόπους που κανείς ποτέ δεν θα σας πάρει χαμπάρι. Όσο για σας, αγαπητοί γονείς, δεν αρχίζουν ούτε τελειώνουν όλα στο διάβασμα. Φιλιά πολλά. Στα θρησκευτικά, σιγά μην απομνημονεύσετε πότε γεννήθηκε ο Άγιος Παύλος και πότε μετανόησε η Μαγδαληνή. Αντιγράψτε όλο το βιβλίο σε κόλλες και κρύψτε τις μέσα σας. Όταν δοθούν τα θέματα, αρχίστε να γράφετε στο χαρτί με πάθος και όρεξη, εντυπωσιάζοντας τον καθηγητή που χαίρεται καθώς βλέπει επιτέλους ένα μελετηρό μαθητή που τα ξέρει όλα. Ο καθηγητής δεν ξέρει ότι γράφετε με στυλό που δεν έχει μελάνι. Μετά από 30 λεπτά, βγάλτε τα σωστά θέματα από την μπλούζα, βάλτε μέσα τις άδειες κόλλες και το πήρατε το 20 στα θρησκευτικά. Ο Άγιος Χαράλαμπος έκανε το θαύμα του. Στο
μάθημα της ιστορίας, σιγά μην αποστηθήσετε πότε ο Κολόμβος ανακάλυψε την Αμερική και πότε ο μεγάλος Ναπολέον έφαγε χιλόπιτα από την Ιωσήφινα. Ηχογραφήστε όλο το βιβλίο της ιστορίας στο Walkman. Μετά πείτε στον καθηγητή ότι είστε κουφός από το αριστερό αυτί και δεν μπορείτε χωρίς ακουστικό βαρικοΐας. Συνδέστε το Walkman με το ακουστικό του αριστερού αυτιού και να είστε σίγουροι ότι στην ιστορία θα σας έρθουν όλα δεξιά. Τα σκονάκια, πολλοί καθηγητές εμίσησαν, αλλά το φραπέ ουδής. Πείτε ότι όλη νύχτα διαβάζετε και γι' αυτό λόγω αϊπνίας πρέπει να πιείτε ένα καφέ. Έτσι, στο μάθημα της γεωγραφίας δεν χρειάζεται να μάθετε τα πάντα για τη Βραζιλία. Ο λαχταριστός φραπές της με τους καφέ, μυρωδά, τους κόκκους αναλαμβάνει να κάνει αυτό στη δουλειά. Στη γεωμετρία δεν θέλει άγχος, θέλει μυαλό ξουράφι. Πείτε ότι από την πείνα θα λιποθυμήσετε και παραγγείλετε πίτσα από την πιτσαρία του Θαλή. Ο Θαλής δεν έχει καμία σχέση με το Θαλή το Μιλήσιο, αλλά στην παραγγελία πείτε του να την ψήσει καλά, να βάλει πιπεριά, λουκάνικο, ντομάτα και στο λαδόχαρτο να σας γράψει τα θέματα. Υποτίθεται βέβαια ότι και ο πιτσαράς Θαλής είναι ψημένος και μέσα στο κόλπο. Η πίτσα του Θαλή μπορεί να μην έχει ωραία γεύση, αλλά όταν χρειαστεί έχει τη λύση. Τώρα δεν χρειάζεται να διαβάζετε βιολογία. Σιγά μη μάθετε αν η μπανάνα είναι αϊθαλές ή φιλοβόλο φυτό και αν το πεπόνι είναι φρούτο του κήπου ή του δάσους. Εκμεταλλευτείτε τις πολλαπλές δυνατότητες που σας δίνει ο μαγικός κόσμος των φρούτων. Αντιγράψτε και κρύψτε μέσα τους όλο το βιβλίο της βιολογίας φυτολογίας, έτσι ώστε να τινάξετε τα σέπαλα και τα πέταλα σε όλα τα θέματα που θα σας δοθούν. Όμως προσοχή, όχι στην αλόγιστη χρήση φρούτων, γιατί μπορεί να μην κοπείτε στο μάθημα, σίγουρα όμως θα σας πιάσει κόψιμο. Αφήστε τους πασίκλες να διαβάζουν τους νόμους θερμότητας και εσείς εκμεταλλευτείτε την ίδια τη θερμότητα και τις υψηλές θερμοκρασίες. Πείτε ότι από το άγχος σας έπιασε υψηλός πυρετός και τρέμετε από τα σύγκρια. Γράψτε εξετάσεις με το μεγάλο παλτό του παππού σας, 10 νούμερα πιο φαρδί και μέσα καρφιτσώστε όλα τα θέματα. Στο μάθημα της ανθρωπολογίας δεν χρειάζεται να μάθετε τα πάντα για τον άνθρωπο και το σώμα του. Εκμεταλλευτείτε και τον άνθρωπο και το σώμα του, όπως μόνο η φύση και οι απατεώνες ξέρουν. Οι καθηγητές βρίσκονται στα σχολεία για να είναι υπηρέτες της γνώσης. Κάντε τους λοιπόν να σας υπηρετήσουν σαν σκλάβοι και εσείς σαν δουλέμποροι ανθρωπολόγοι χτυπήστε ένα 20 χωρίς κόπο και άγχος. Η χημεία είναι το πιο αχώνευτο μάθημα όλων των εποχών. Αποκλείεται στον αιώνα τον άπαντα να θυμάστε όλους τους τύπους και τις ενώσεις. Ευτυχώς που η ύλη της χημείας είναι μικρή και χωράει σε μια μικρή τάβλα. Εκμεταλλευτείτε το. Αντιγράψτε την όλη πάνω στην τάβλα και ξενιάστε. Ο σωστός τύπος είναι οξυγόνο, απάτη, τάβλα, υδρογόνο μας κάνουν χλώριο, 20 νάτριο.